Πού είναι ο φωτογράφος? Έλα. Μπράβο. Γύρνα από αυτό, γύρνα. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε κύριε Τάκη. Να προσέχει η ομάδα του Ναυτικού Ομίλου Σύρου. Χριστό! Ο ένας δεν βγαίνει τον άλλον, όχι υπερποχώρη. Γιώργο, έλα. Αντρέα, πείτε όλοι μαζί με το κύπελο. Πείτε όλοι μαζί με το κύπελο. Ζαλτσάνος. Ζάβη, σήκωσε τα ψηλά. Ένα χειροκρότημα σε αυτή την ομάδα γιατί έχει προκριθεί στην τελική φάση του πανελλήνιου πρωταθλήματος αυτής της κατηγορίας. Παρακαλώ για την απονομή τον πρόεδρο του Συλλόγου Αθλωμένων του Ναυτικού Ομίλου Σύρου, τον κύριο Σιρκή, και τον ευχαριστούμε ιδιαίτερα γιατί αν δεν ήταν αυτός να συντονίσει όλο το τουρνουά για να μην γινόταν. Και ένα μεγάλο ευχαριστώ τουλάχιστον από μένα. Ελάτε παιδιά, ελάτε. Γεια σου ρε Απολαλή. Καλά παιδιά. Καλή επιτυχία στους αγώνες που θα δώσετε στην τελική φάση του Πανελλήνιου Πρωταθλήματος Παιδιών. Ευχαριστώ όλες τις ομάδες που ανταποκρίθηκαν στην πρόσκληση του Ναυτικού Ομίλου Σύρου και συμμετείχαν εδώ. Επίσης ευχαριστούμε τους γονείς των αθλητών, τους φιλάθλους, όλους όσους ήρθαν να εμψυχώσουν τα παιδιά και να βοηθήσουν. Δίνοντας μια ευχή, το κολυμβητήριο να παραμείνει ανοιχτό.
και να μην ξανακλείσει ποτέ. Μόνο έτσι θα μαζέψουμε τα παιδιά στον αθλητισμό και δεν θα τα βρίσκουμε σε άλλους χώρους. Η διοργάνωση πρόκειται για το Mini Michelas Cup, γίνεται για τρίτη φορά στη Σύρο. Η ιδέα αυτή είχε γεννηθεί πριν 3 χρόνια σε κάποιες συζητήσεις του Ναυτικού Ομίλου, των μελών της κοινότητας του Ναυτικού Ομίλου και του Συλλόγου Αθλητών. Προχώρησε, υλοποιήθηκε το 2013 το Σεπτέμβρη για πρώτη φορά. Έτρεξε πάρα πολύ καλά τότε, είχε πολύ μεγάλη επιτυχία και έτσι με πολύ μεγάλη προσπάθεια και κόπο το κάναμε και τη δεύτερη χρονιά του 2014. Φέτος είχαμε την υποστήριξη και της Περιφέρειας ως διοργανωτή και του Δήμου Ερμούπολης όπως και πέρσι. Και θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε όλους όσους συνέβαλαν στην επιτυχημένη πραγματικά διεξαγωγή αυτού του τουρνουά και μάλιστα σε μια εξαιρετικά δύσκολη περίοδο για τη χώρα μας. Και εδώ να πούμε ότι το τουρνουά αυτό είχε προγραμματιστεί να γίνει καιρό πριν 4-5 Ιουλίου, αλλά συνέπεσε με το δημοψήφισμα και η προσπάθεια, έγινε μεγάλη προσπάθεια και θέλουμε να ευχαριστήσουμε και τη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού, η οποία χορήγησε εξαίρεση για το τουρνουά αυτό για να γίνει Παρασκευή και Σάββατο. Άλλαξαν ημερομηνίες και έγινε Παρασκευή και Σάββατο. Συμμετείχαν 4 ομάδες, ο Ναυτικός Όμιλος Σύρου φυσικά, ο Πανιόνιος, ο Μήλωνας και ο Νίδεας Χαλανδρίου. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε και τα παιδιά και τους αθλητές και τους γονείς και τους υπευθύνους των ομάδων που μας τίμησαν με την πρόσκλησή τους, που τίμησαν την πρόσκλησή μας και ήρθαν στο νησί μας σε μια επαναλαμβάνω στιγμή πολύ δύσκολη. Να μην παραλείψουμε να ευχαριστήσουμε τους τοπικούς χορηγούς και τους υποστηρικτές που είναι πολλοί, θα ανακοινωθούν ηλεκτρονικά στον τύπο και στον τύπο. Και δεν ξέρω αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι εσείς. Λίγα λόγια για την ομάδα του Ναυτικού Ομίλου. Τα παιδιά αυτά που κάνουν δεν θα έλεγα τα πρώτα τους βήματα, γιατί ασχολούνται αρκετά χρόνια τα περισσότερα παιδιά. Απλά σε κάποιες δύσκολες συνθήκες, με κλειστά κολυμπητήρια και όλα τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν. Έχετε δίκιο, είναι πολύ δύσκολες συνθήκες. Ο Ναυτικός Όμιλος Σύρου πραγματικά προσπαθεί πάρα πολύ επίπονα. Είμαστε κοντά του, είμαστε όλοι μέλη, τον αγαπάμε. Καταβάλουμε πολύ σημαντικές προσπάθειες να κρατήσουμε τα παιδιά σε όλα τα αθλήματα, όχι μόνο στο υποστήμα, αλλά και στην ιστοβλοεία και στο χαγιά και σε όλα τα αθλήματα. Η πισίνα ήταν κλειστή τα 3 τελευταίους χειμώνες, αυτά δημιούργησαν τεράστια προβλήματα, τα έχουμε ξαναπεί, είναι γνωστά λίγο πολύ. Τα παιδιά κρατήθηκαν, υπάρχει ένας πυρήνας αυτή τη στιγμή 20-25 παιδιών και έρχονται και από πίσω και μικρά παιδιά, άλλα 20 παιδιά τώρα, που πραγματικά μας δίνουν αισιοδοξία και κουράγιο και δύναμη για να συνεχίσουμε. Αυτή η ομάδα, σε αυτή την ομάδα, αξίζουν ιδιαίτερα συγχαρητήρια. Αυτά τα παιδιά είναι πάρα πολύ καμένα, είναι από μικρά μαζί. Και να σκεφτείτε ότι η αγάπη τους για τον Water Polo έχει ξεπεράσει και εμάς. Δηλαδή ουσιαστικά η διοργάνωση αυτή είναι αφιερωμένη στα παιδιά. Γίνεται για τα παιδιά, γίνεται για τα παιδιά που κολύμπησαν στη θάλασσα το Μάρτι για να μην ξεχάσουν το πρόβλημα. Είναι συγκλονιστικό αυτό. Είναι πραγματικά συγκλονιστικό. Και θα θέλαμε να παρακαλέσουμε όλη την τοπική κοινωνία, ανεξαρτήτως του πώς θα πάει η χώρα. Η χώρα, εντάξει, θα πάει όπως πάει, εντάξει, να κάνουμε μια προσπάθεια να είναι η πισίνα ανοιχτή τον Οκτώβριο με το έργο της τηλεθέρμανσης και είμαστε νομίζω σε καλό δρόμο. Έχουμε αυτή τη στιγμή, μιλάμε θετικά, δηλαδή μιλάμε αυτή τη στιγμή με τους ανθρώπους του Δήμου, με τους υπευθύνους, με τον Δήμαρχο, με όλους και την Επιτροπή Αθλητισμού και νομίζω ότι είμαστε σε καλό δρόμο η πισίνα να παραμείνει ανοιχτή. Μακάρι, ευχόμαστε. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.